δύο τμήματα της τετάρτης τάξης του 6ου Δημοτικού Σχολείου Πτολεμαΐδας πραγματοποιούν έκθεση ψηφιδωτών με έργα μαθητών στο Ιστορικό και Παλαιοντολογικό Μουσείο της Πτολεμαΐδας. Η έκθεση θα διαρκέσει μέχρι τις 30 Μαΐου και είναι ανοιχτή από τις 9 το πρωί μέχρι τις 12 το μεσημέρι. Με αφορμή το μάθημα της ιστορίας και μελετώντας τους αρχαίους πολιτισμούς, οι μαθητές στάθηκαν στον τομέα της τέχνης, των ψηφιδωτών. Ακολούθησαν την αρχαία ελληνική τεχνική, χρησιμοποιώντας ψηφίδες από γυαλί. Το αποτέλεσμα εκπληκτικό. Τα παιδιά έμαθαν τη διαχρονικότητα των ψηφιδωτών έργων, την οποία σύγκριναν με άλλα ψηφιδωτά έργα από ανακυκλώσιμα υλικά, αλλά και υλικά της καθημερινότητας, όσπρια, δημητριακά, σπόρους, πλαστικό και καπάκια από μπουκάλια. Ονομάζομαι Μάνου Αγάπη, είμαι δασκάλος στο 6ο Δημοτικό Σχολείο και μαζί με τη συναδέλφισά μου, την κυρία Στεφανίδου Θεοδώρα, έχουμε τα δύο τμήματα της τετάρτης τάξης. Με αφορμή το μάθημα της ιστορίας και εξετάζοντας τους αρχαίους πολιτισμούς, σταθήκαμε λίγο στο κομμάτι της τέχνης, στην τέχνη των ψηφιδωτών. Έτσι αποφασίσαμε, στα πλαίσια του μαθήματος της ευέλικτης ζώνης, να κάνουμε ένα πρόγραμμα, του οποίου ο τίτλος είναι «Γνωριμία με την τέχνη του ψηφιδωτού». Σε αυτό βέβαια μας βοήθησε πάρα πολύ, έπειτα από έτοιμα στο Δήμο της Εορδαίας, η κυρία Γκέκα Βαρβάρα, η οποία έχει τις γνώσεις, είναι άρτια καταρτισμένη, οπότε ερχόταν στο σχολείο και δόξα τω Θεώ το πρόγραμμα αυτό το διεκπαιρεώσαμε από τον Οκτώβριο μέχρι και σήμερα που βλέπετε. Εμείς βλέπουμε το αποτέλεσμα που είναι εκπληκτικό. Πώς συμμετείχαν τα παιδιά, έτσι, πώς δουλέψανε. Βέβαια στην αρχή δυσκολεύτηκαν τα παιδιά γιατί ήταν μια πρωτόγνωρη σχέση, μια πρωτόγνωρη επαφή με τις ψηφίδες και γενικά με όλη την τέχνη και την τεχνική. Στη συνέχεια όμως επέδειξαν και ζήλο και μεράκι και το βασικότερο, υπομονή. Γιατί όπως ξέρετε η τέχνη του ψηφιδωτού είναι η τέχνη της υπομονής. Εκθέτουμε εδώ το αποτέλεσμα που σημαίνει στους γονείς, στους πολίτες. Στους πολίτες και θα θέλαμε μέσα από αυτό να παρακινήσουμε και άλλους, είτε πολίτες είτε μαθητές, να ασχοληθούν. Αξίζει τον κόπο. Θα ήθελα όμως να αναφερθώ και σε κάτι ακόμα. Με την τεχνική αυτή που χρησιμοποίησαμε εμείς, θέλαμε να δείξουμε τον παλιό δρόμο. Δηλαδή, όπως ακριβώς οι αρχαίοι Έλληνες καλλιτέχνες έκαναν αυτά τα αριστουργήματα. Δηλαδή, χρησιμοποίησαμε υλικά κοντά στα δικά τους τα υλικά. Έτσι, χρησιμοποίησαμε ψηφίδες από γυαλί Μουράνο Ιταλίας. Έπειτα, για να τελειώσει το έργο, που ακολούθησε σε διαφορετικά στάδια, σε αλληλουχία δηλαδή, χρησιμοποίησαμε κονίαμα, του οποίου τα υλικά ήταν θηραϊκή γη, λευκό μαύρο τσιμέντο, του βλόσκονη μαρμαρόσκονη, είχαμε την κόλαση κόλλησης στη ρετίνη σε πρώτη φάση, συν πλέγμα και σύρμα και στην πορεία χρησιμοποίησαμε ένα είδος φυτικής βαφής, κάσια, για να δώσουμε στο έργο μας την παλαιότητα. Με μια τεχνική που ονομάζεται σπάραγμα. Στο τέλος χρησιμοποίησαμε ένα υλικό για να γυαλίσουμε την επιφάνεια, έτσι ώστε να φαίνονται πιο έντονα και τα χρώματα και το έργο.
Δεν γεμίσαμε όλη την επιφάνεια με ψηφίδες, γιατί θέλαμε να εστιάσουμε το θέμα με το οποίο δουλέψαμε. Και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Στη συνέχεια τα παιδιά έκαναν και άλλα έργα με ψηφιδωτά, αλλά τα υλικά της καθημερινότητάς μας, δηλαδή με πλαστικά καπάκια, όσπρια, δημητριακά, σπόρους. Με αυτόν τον τρόπο θέλαμε να δείξουμε τη διαχρονικότητα των πρώτων έργων με το εφήμερο των δεύτερων έργων. Δηλαδή, τα μεν πρώτα παραμένουν αναλύωτα, τα δε δεύτερα αλλοιώνονται. Στο σημείο αυτό θα ήθελα από την πλευρά τη δική μας ως δασκάλες να ευχαριστήσουμε τους μαθητές μας για την προσπάθεια, για το ζήλο, για το μεράκι, για την υπομονή που επένδυσαν. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τους γονείς των μαθητών που έμεσα ή άμεσα στάθηκαν στο πλευρό μας, τη διευθύντριά μας την κυρία Παμπίλα Ελένη, το Δήμο Εορδέας για το ότι επέτρεψε στην κυρία Βαρβάρα Γκέκα να μας βοηθήσει πάρα πολύ και την ευχαριστούμε γιατί είναι εκπληκτική, έχει εκπληκτικά έργα. Καθώς επίσης το Δήμο για την αίθουσα που μας παραχώρησε εδώ. Θα μείνουν προς έκθεση τα έργα αυτά. Δυστυχώς επειδή ήταν ενδιάμεσα στις εκλογικές περιόδους, είναι μόνο το τριήμερο, δηλαδή 28 που ξεκινήσαμε χθες, σήμερα και αύριο. Από τις 9 μέχρι τις 12 καλούμε όλη τη μαθητική κοινωνία, καθώς επίσης και τους πολίτες της πόλης, να έρθουν να την επισκεφθούν. Επίσης εδώ θα μπορούσα να κάνω μια επισήμανση στη νέα δημοτική αρχή, η οποία θα αναλάβει τα ενία της πόλης, του Δήμου. Θα μπορούσαν να δημιουργηθούν κάποια τμήματα, προγράμματα κοντά στην τέχνη, που θα μπορούσαν να την παρακολουθήσουν όλοι οι πολίτες της πόλης. Αξίζει τον κόπο. Και εμείς μπορεί να ξεκινήσαμε λίγο δειλά, αλλά και ευχαριστημένοι μείναμε και ικανοποιημένοι από το αποτέλεσμα και πραγματικά το χαρήκαμε όλο αυτό το πρόγραμμα το οποίο φέραμε σε πέρας. Τα παιδιά δε είναι αξιέπαινα για τη δουλειά που έκαναν. Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ, να είστε καλά.